Είμαι ο Δημήτρης Κοντοπίδης, μένω στην Αθήνα και ασχολούμαι με την ενδυνάμωση των ασθενών και την κοινωνική επιχειρηματικότητα. Διαγνώστηκα με οικιστική ίνωση 8 χρονών, όταν γεννήθηκε και ο αδερφός μου με οικιστική ίνωση. Καθώς μεγάλωνα, άρχισα να χάνω τους συνασθενείς μου που μεγαλώσαμε μαζί και συνειδητοποίησα ότι αυτό οφείλεται στην έλλειψη εξειδικευμένων παροχών υγείας και όχι αποκλειστικά στην πάθησή μας. Στην Ελλάδα, όταν ξεκίνησα, το προσδόκιμο ζωής ήταν κατά 10 χρόνια λιγότερο από άλλες ευρωπαϊκές αναπτυγμένες χώρες. Η ανισότητα πρόσβασης στην εξειδικευμένη παροχή υγείας και η έλλειψη γνώσης ήταν το κυριότερο πρόβλημα μεταξύ χωρών και κυρίως στα Βαλκάνια. Γι' αυτό και επικεντρώθηκα στην ενημέρωση των stakeholders αλλά και της κοινής γνώμης μέσα από το κοινωνικό μάρκετινγκ, από εκστρατείες και καμπάνιες ενημέρωσης, αλλά και μέσω του lobbying. I met Dimitris for the first time at a CF conference in 2012. And even then, I was very impressed about his energy, about his worry about situation of people with CF in Greece, because that's where he's from, but also more in general. Το 2014 είχα μετρήσει να χάνουμε έναν ασθενή το μήνα περίπου, σε ηλικίες 18, 20, 25 χρονών. Και η μοναδική λύση σωτηρίας ήταν η μεταμόσχευση, αλλά στην Ελλάδα δεν κάναμε μεταμόσχευση πνευμόνων. Έτσι ταξίδεψα στην Αυστρία, στο μεταμοσχευτικό κέντρο AKH της Βιέννης, να βρούμε μια λύση. Το 2019, μόλις είχε τελειώσει η συνεργασία μεταξύ Ελλάδας και Αυστρίας, με κάλεσαν τηλεφωνικά να μου πούν ότι βρέθηκε το μόσχευμα που περίμενα επί 2 χρόνια και μάλιστα ήμουν ο τελευταίος στη λίστα. His not accepting a lung transplant in order to fight for access to life-changing drugs has been one of the most powerful things I've seen happening over the last years. Putting his own life at risk to open the eyes of many to what is happening and to the importance of access to these drugs. Δεν μπορούσα να δεχτώ ότι υπάρχει θεραπεία εκεί έξω και εμείς θα πεθάνουμε λόγω χρονοβόρων διαδικασιών ή οικονομικών προτεραιοτήτων. Το Μάρτιο του 2020 ήμουνα στο σπίτι και έκανα την ενδοφλέβαια θεραπεία, όταν ξαφνικά ανέβασα ψηλό πυρετό, είχα δύσπνοια και έντονους σπασμούς. Μεταφέρθηκα άμεσα στο νοσοκομείο με ασθενοφόρο και όλοι φοβόμασταν ότι είχα COVID. Οπότε ένιωσα ότι όλα τελειώνουν και έπρεπε να δώσουμε την τελική μας μάχη. Λίγες μέρες αργότερα ανακοινώθηκε η πρόθεση να ξεκινήσει η πρώιμη θεραπεία και εγώ ανακάλυψα ότι δεν είχα COVID, οπότε ήταν μια διπλή ανακούφιση. Σήμερα είμαι περήφανος γιατί με τη στρατηγική που επιλέξαμε καταφέραμε να σώσουμε αρκετούς συνασθενείς μας και μάλιστα επηρεάζουμε και θετικά τη διαπραγμάτευση σε άλλες χώρες. I'm absolutely delighted to announce Dimitris Kontopidis as the recipient of the Alpha Award 2021. There are several reasons why Dimitris is the outstanding candidate this year. For many years he has worked tirelessly to help improve the conditions of cystic fibrosis patients in Greece and Europe and beyond. Dimitris has an amazing mindset and he has used his own condition to inspire others across the respiratory field. Dimitris, we are absolutely delighted to hand you the Alpha Award 2021. Huge congratulations. Το
βραβείο αυτό είναι ιδιαίτερα τιμητικό και μάλιστα έχει και συμβολική αξία, γιατί αναδεικνύει ότι όταν οι ασθενείς τολμούν, μπορούν και μάλιστα όταν έχουν γνώσεις, μπορούν να ηγηθούν στις σύγχρονες προκλήσεις των συστημάτων υγείας και μπορούμε να συμμετέχουμε ισότιμα μαζί με τους επιστήμονες υγείας και τους stakeholders στη χάραξη πολιτική υγείας. It's a great honor. Thank you very much.